κάτι κακό απέναντί μας. Αγαπητοί μου συμπατριώτες, μπορώ να μιλάω με ώρες. Να ξέρετε ότι υπάρχουν πάρα πολλά θέματα. Πάρα πολλά θέματα που θα θέσουμε σε λειτουργία και δεν μπορούμε να σας κρατήσουμε άλλη ώρα εδώ σε αυτή την κεντρική πλατεία, παρόλο που χαίρομαι να σας βλέπω. Χαίρομαι γιατί τέτοια συγκέντρωση έχουμε χρόνια να δούμε. Δεν ξανάγει να το πάμε. Αυτό που το λέω παντού, ότι εδώ στα Κρεμενά έγινε κάτι αυθόρμητα από τον κόσμο. Δεν το περιμέναμε. Ό,τι καλύτερο, η επιστημονική κοινότητα, και έχουμε μηχανικούς, γεωπόνους, γιατρούς, οικονομολόγους, επιχειρηματίες, βιοτέχνες, κτηνοτρόφους, αγρότες, όλη η παραγωγική κοινωνία είναι κοντά μας, γιατί θέλουν ένα μέλλον που να μπορεί να γίνει καλύτερο από ό,τι είναι τώρα, να αλλάξει η εποχή, να γεννηθεί η ελπίδα, να υπάρχει ένα λαμπερό φως στον ορίζοντα προς το σημείο το οποίο θα πορευτούμε. Έτσι, θέλω τώρα να δώσω το λόγο στη συνεργάτη μου, όπου θα αναφερθεί μόνο ονομαστικά στα τοπικά συμβούλια όλων των κοινοτήτων και στη συνέχεια θα υπάρξει ονομαστικά η παρουσία των συμβούλων πάνω στην εξέδρα. Στην εξέδρα θα έρθουν μόνο οι σύμβουλοι αφού ολοκληρωθεί η παρουσίαση των προέδρων των κοινοτήτων. Έχουμε ένα πανίσχυρο συνδυασμό που δεν συγκρίνεται και δεν έγινε ποτέ στα τοπικά χρονικά των Κρεμενών. Και με αυτόν τον συνδυασμό, με αυτούς τους συνεργάτες, θα πορευτούμε και θα χαράξουμε ένα καλύτερο μέλλον για τα Κρεμενά μας. Στα Κρεμενά. Στα Κρεμενά μας που ριζώσαμε, που μείναμε εδώ και παλεύουμε. Στα Κρεμενά που αγαπάμε με πάθος. Εδώ θέλουμε να ρίξουμε ό,τι έχει σχέση με οποιαδήποτε μορφής ανάπτυξη, για να γυρίσουν πίσω τα παιδιά μας, να δοθεί πάλι ζωντάνια σε αυτόν τον τόπο που καταραίει κάθε μέρα. Σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου και από ό,τι φαίνεται την Κυριακή θα υπάρξει ένα συντριπτικό αποτέλεσμα που θα ξεπεράσει κάποια όρια που δεν το φαντάζομαι ακόμα που μπορεί να φτάσει.